χτυπάγαμε, τι έγινε! Βοήθεια, πονάω! Γιώργο! Νίκο, βοήθεια, τι έγινε! Τι έγινε, πού είμαστε! Πονάω! Βοήθεια, η αλήθεια είναι! Εσύ είσαι καλά! Τι έγινε! Δεν μπορώ να κουνηθώ! Νίκο, τι έγινε! Τα πόδια μου δεν μπορώ να τα κουνήσω! Νίκο! Δεν μπορώ να βγάλω τα πόδια μου! Γιώργο! Ποιος μπορεί να... Γιώργο! Βγείτε! Κάλεσε! Βγείτε έξω! Βγείτε να σωθείτε, βγείτε! Πονάω! Κέντρο Πομήρο 1. Άφηξη στο περιστατικό στην Ευκαρπία 25 Μαρτίου με Ηφαίστου. Δεν πρόκειται για μαζικό ατύχημα. Είναι τροχαίο ατύχημα με σύγκρουση δύο οχημάτων πλαγιομετωπικά. Υπάρχουν 6 τραυματίες μέσα, 2 φαίνονται σοβαρά. Θα χρειαστούμε αστυνομία πυροσβεστική να συνεχίσει η μονάδα. Χρειαζόμαστε άλλα 2 ασθενοφόρα και ίσως και ένα τρίτο για τους όχι σοβαρά. Καλώς. Το πέρασα. Δεν το πέρασα, ρε. Γιατρέ, θα χρειαστεί απεγκλωβισμό, ακινητοποίηση αυγενική μοίρα. Συνάδελφε από την άλλη μεριά, μην ακίνητος όσο μπορείς. Να είσαι ήρεμος, ήρθαμε να σε βοηθήσουμε. Είμαστε από το ασθενοφόρο. Πώς σε λένε? Νίκο. Ελεύθερος από την πόρτα, ανοίγω. Τράβαγε λίγο χειρόφρονο. Τράβηξα. Είσαι καλά? Ναι. Αεραγός ανοιχτός, πένα και δαιμόνα αυγένος. Μετράω αναπνοές. Γρήγορες αναπνοές, ελέγχω δώρακα. Ευαισθησία αριστερά. Ελέγχω κυκλοφορία. Έχουμε ταχυκαρδία, οχρό υγρό κολλώδες δέρμα. Τριχοειδική επαναπλήρωση 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. 1001, 1002, 1003, καθυστερημένη. Κάπου χάνουμε, κοιλιά μαλακιά, αστάθεια πιέλου. Γρήγορος απεγκλωβισμός. Φέρε λίγο τη σανίδα κινητοποίησης. Πάμε λοιπόν για να απεγκλωβίσουμε. Δώσουμε λίγο. Οκ, είσαι έτοιμη? Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Stop. Μέχρι εδώ κάτω να πιάσει το κεφάλι. Ωραία. Συνάδελφε, θα περάσει για να πιάσεις το κεφάλι. Ωραία. Το έχω. Το αφήνεις, ναι. Αφήνω. Μια στιγμή. Το έχω. Ωραία. Ωραία. Περίμενε λίγο. Εδώ. Πάμε. Είσαι έτοιμος? Έτοιμος. Εσύ. Θα έρθουμε λίγο προς τα αριστερά του τραυματία. 1, 2, 3, πάμε. Ωραία. Να έρθουμε Σανίδα κινητοποίησης. με το δικό μου παράγγελμα λίγο προς τα πάνω. 1, 2, 3, πάμε. Ωραία. Κατεβαίνω. Ναι. Κατεβαίνε. Θα ακούτε το παράγγελμά μου. Εντάξει. Ευθυγράμμιση. 1, 2, 3, πάμε. Stop. 1, 2, 3, πάμε. Ωραία. Άλλη μία μπορώ. 1, 2, 3, πάμε. Stop. Δεν μπορώ να βγω έξω. Έλα έξω. Πιάσε θώρακα. Το πιάσα. Κάνω λαγόνια. Έτοιμος. 1, 2, 3, πάμε. Stop. 1, 2,
3, πάμε. Stop. 1, 2, 3, πάμε. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Για λίγο, stop. Ελέγξτε πόδια, ότι είναι μέσα. Ωραία, μέσα. Είμαστε έτοιμοι. Άρση για να το κουμπίσουμε πάνω στο φορείο. 1, 2, 3, πάμε. Άρση. Γιώργο. Πάμε. Κάτω είμαι εντάξει. Ωραία. Κάποιος με αλλάζει το κεφάλι. Το έχω. Το έχω. Ενώ Πήρες θέση. Πειρά. Ωραία, ξεκινάμε. Α, τι γίνεται. αεραγωγός ανοιχτός. Τι έγινε. Πα, τι γίνεται. Το αριστερό ημιθωράκιο δεν εκτίσεται και αισθάνομαι κάποιο κρυγμό. Πονάει κιόλας. Οι παγίτιδες δεν φαίνονται διατεταμένες και η τραχεία βρίσκεται σε μέση θέση. Φυσιολογικό από τη δεξιά πλευρά, ελάττωση αναπνευστικού ψιθυρίσματος από την αριστερή. Φυσιολογικό από τη δεξιά, ελάττωση αναπνευστικού ψιθυρίσματος από την αριστερή. Έχουμε υποψία τώρα, πνευμοθώρακα, να έχουμε το νου μας μήπως χρειαστεί στην επανεκτίμηση να κάνουμε αποσυμπίεση. Αριθμός αναπνοών είναι γρήγορες και ρηχές. Οξύμετρο. Το οξύμετρο μας δείχνει 92%. Βάζουμε οξυγόνο. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. 1001, 1002, 1003. Ταχύς, αδύναμος σφυγμός. Γιώργο, το Υγρό, κρατάω, βάλ το καλά. κολώδες και κρύο δέρμα. Το έχεις, δικό σου. Η κοιλιά είναι μαλακή. Η πίελος ήταν ασταθής από πριν. Επομένως θα πρέπει να έχουμε το νου μας ότι έχουμε υπογεμία και πιθανόν κάταγμα στην πίελο, επομένως θα ετοιμάσουμε τη ζώνη πιέλου. Να κάνουμε αποκάλυψη, να βγάλουμε τα ρούχα. Ναι, θα πρέπει να βγουν τα ρούχα. Ωραία. Πώς σε λένε? Θυμάσαι τι έγινε, Νίκο? Από πού πήγαινες? Τίποτα, δεν θυμάσαι. Λοιπόν, επομένως, έχουμε 4. Πιάσε μου τα χέρια, σφίξε μου τα χέρια. Λίγο συγγνώμη. Κούνα το πόδι σου εδώ, κούνα και το άλλο στο πόδι. Αισθάνεσαι εδώ, που σε τσιμπάω. Εντάξει. Οκ. Άνοιξε τα μάτια σου. Γιατρέ, θες να περάσουμε πιελική ζώνη. Χωρίς ισομεγέθης και αντιδρώσεις στο φως, περνάμε πιελική ζώνη. Ωραία. Γιώργο, λίγο χωρίς να το μετακινήσουμε. Έχουμε ανοίξει. Από σένα. Ωραία. Δεν βλέπουμε κάτι άλλο πέρα από την κάκωση που βλέπουμε στο αριστερό ημιθωράκιο και ξεκινάει και μία εκχύμωση εδώ αριστερά στην πίελο. Κρατάω λίγο εγώ να περάσεις. Θα ετοιμάσουμε ζεστά υγρά, αν χρειάζεστε βοήθεια. Σιγά σιγά το έχω. Ωραία. Πάμε. Πάμε σιγά σιγά. Το έχω. 2 λεπτάκια εδώ, 2 λεπτάκια γιατί δίπλωσε. Σηκώνεσαι. Ωραία. Εντάξει, μπαίνουμε τις ζώνες και βάζουμε Ωραία, το βάζουμε κάτω ζώνες. Πάμε. Γιώργο. Φτάνει. Ναι, αυτή είναι. Α, ωραία. Πάνω βάζω εγώ. Πιαστεί. Ωραία. Δώσουμε άλλη ζώνη. Γιατρέ, βάλε εδώ, είναι για την πίελο. Αφήνεις. Γιατί είναι. Μπορεί να ελευθερωθεί το κεφάλι τώρα. Ωραία.
Ωραία. Πάμε. Πάμε. Ορίστε. Τι άλλη. Φιάλια μπορεί να Παρακαλώ, δεν έχουμε λιγάκι. κακό στα πόδια, βάλτε το ανάμεσα από τα πόδια. Ωραία, δεν έχουμε. Έχουμε Άρα ακούς. μπορεί εδώ. Εντάξει. Παρακαλώ. Καλημέρα, Τσέπα από Γεωργιού. Καλημέρα, ναι. Ο συντονιστής του ΕΚΑΒ είμαι. Έλα, βάει εσύ. Ναι, Λάζαρε, πες μου. Έχει γίνει ένα βαρύ τροχαίο στην Ευκαρπία. Πλαγιομετωπική με 2 γιοταχή, 6 επιβαίνοντες, 1 νεκρός επιτόπου. 2 περιπατητικοί με ελαφρές κακώσεις που διακομίστηκαν σε άλλο νοσοκομείο. Και 3 σε βαριά κατάσταση που μεταφέρονται στο Γεωργίου. Γνωρίζουμε, Λάζαρε, λεπτομέρειες. Δεν έχω λεπτομέρειες, αλλά οι πρώτες πληροφορίες αναφέρουν ότι είναι όλους τους βαριά. Όταν ξέρω περισσότερα θα επικοινωνήσω. Χρόνο άφηξης, Λάζαρε. Οι 2 πρώτοι φτάνουν σε 10 με 15 λεπτά. Ο τρίτος απεγκλωβίζεται τώρα. Επιχειρούν οι δικοί μας ακόμη. Έγινε, Λάζαρε, ενημερώνω την ομάδα τραύματος. Θα μιλήσουμε, εντάξει. Ναι. Ναι. Έλα, Κώστα, καλημέρα, Βάγιος είμαι. Έλα, Βάγια, τι έγινε. Κώστα, έχουμε ενημέρωση από το ΕΚΑΒ. Για ένα σφοδρό τροχαίο εδώ στην Ευκαρπία με πλακιοτοπική σύγκρουση. Οι τραυματίες ήταν 6, ο ένας νεκρός, οι 3 βαριά τραυματίες. Οι 2 διακομίζονται γιατί είναι σε καλή κατάσταση σε άλλη νοσοκομεία. Και οι 3 βαριά φτάνουν εδώ σε περίπου 10 με 15 λεπτά. Σε 10 με 15 λεπτά και έρχονται και οι 3 βαριά εδώ, σε εμάς. Ναι, θέλω να ενημερώσει την ομάδα τραύματος. Λοιπόν, εγώ θα ενημερώσω τους γιατρούς της ομάδας, τα χειρουργεία και τη ΜΕΘ και εσύ θα αναλάβεις τους νοσηλευτές και ετοιμάστε την αίθουσα αναζωογόνησης να δώσουμε ραντεβού σε 10 λεπτά ή και νωρίτερα, αν μπορέσουμε. Εντάξει. Ωραία, Κώστα, τα λέμε κάτω. Έγινε, Βάγια. Γεια. Γιάννη, έχουμε 3 βαριά τραυματίες, ετοιμάστε την αναζωογόνηση. Ωραία, ετοιμάζω την αναζωογόνηση. Λοιπόν, παιδιά, περιμένουμε τροχαίο με 3 βαριά τραυματίες. Να ετοιμάσουμε την αναζωογόνηση. Νίκη, έλεγξε το σετ αεραγωγού. Δες αν έχουμε σετ διασωλήνωσης και δύσκολης διασωλήνωσης. Δες αν έχουμε αναρρόφηση Γιανκάουερ. Αγγέλα, δες τη θερμοκρασία του χώρου. Έλεγξε αν έχουμε αίματα. Δες αν έχουμε ορούς στον θερμαντήρα και αν έχουμε έτοιμο το μηχάνημα ταχείας έγχυσης. Βερονίκη, δες αν έχουμε σετ θωρακοστομίας, σετ θωρακοτομής, αν έχουμε ζώνη πιέλου και αν έχουμε νάρθηκα σταθεροποίησης. Γιάννη, εξοπλισμός αεραγωγού, οκ. Γιάννη, θερμοκρασία οκ. 4 αίματα, 0 αρνητικά, είναι εντάξει. Γιάννη, σετ και εξοπλισμός, οκ. Σε βοηθάμε τώρα, όλα θα πάνε καλά. Ωραία, παίρνουμε. Ετοιμάστε ζεστούς ορούς. Ωραία. Να περάσουμε από το θερμοθάλαμο. Έχουμε ένα ρίγκερ Έτοιμο. και ένα φυσιολογικό ορό να περαστούν τώρα. Έγινε. Μονιτόρι θέλετε. Monitoring οπωσδήποτε, θα βάλεις τις αλλαγωγές. Νίκο, είμαι εδώ για να σε βοηθήσω. Ασφαλίζω πόρτες. Κάνε λίγο υπομονή. Η Ιορδάνη ενημέρωσε την αναχώρησή μας από το σημείο του συμβάντος. Άνδρας 28 ετών σε κρίσιμη κατάσταση, πιθανόν πνευμοθώρακα αριστερά, πιθανόν ασταθής πίελος, χρειαζόμαστε ανάλογο νοσοκομείο. Παπαγεωργίου πηγαίνουμε. Να είναι σε ετοιμότητα. Κέντρο από μία. Κέντρο από μία, παραλάβαμε έναν 28χρονο τραυματία με κακώσεις θώρακα και αστάθεια πιέλου. Πηγαίνουμε για το Παπαγεωργίου, παρακαλώ ενημέρωσε να μας αναμένει κατάλληλη ομάδα. Άνοιξε τις φιάλες. Ωραία, οκ. Άνοιξα φιάλη. Ωραία. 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 Βάλε το monitor για να έχουμε. Εντάξει. Και εγώ περνάω φλέβα. Θα χρειαστώ 2 ζεστούς ορούς μέσα από το θερμοθάλαμο. Εντάξει, Φέρε έχουμε. ένα ρίγκερς και Έχουμε. ένα φυσιολογικό. Εντάξει. Θα είναι η
αρχή και το τέλος της πραγματικότητας. Να το βγάλουμε λίγο. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, θέλετε να βάλω τις απαγωγές. Ναι, φυσικά. Ωραία, ξεκινάμε τις 1, 2, 3. Χάσει και από εδώ πέρα το Οκ. κοπλάρι. Ξεκινάμε. Πάμε. Πάμε, βάλει τα χέρια εδώ πέρα. Ωραία. Και συνεχίσαμε. Ωραία. Επομένως, χορηγούμε Πάμε. οξυγόνο, χορηγούμε υγρά, Έτσι. 2 φλέβες με ευρύ αυλό. Έχουμε monitoring, επομένως νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Η πίεση ξεκινήσαμε, μετράμε. Οκ. Ωραία. Η πίεση λοιπόν είναι 96 με 70. Ωραία. Έκλεισε. Ωραία. Όταν είμαστε έτοιμοι μου λέτε, ξεκινάω. Ωραία, Ιορδάνη, το κρατάς λίγο. Ωραία. Παρακαλώ λίγο στην άκρη. Παιδιά, είστε όλοι εδώ. Ναι. Λίγο ησυχία. Ήρθαν οι δύο πρώτοι τραυματίες. Υπάρχει ένας τρίτος επίσης σε βαριά κατάσταση, επιχειρούν απεγκλωβισμό, θα είναι και αυτό σε λίγο εδώ. Οι ομάδες είναι στη θέση τους. Ξέρετε τους ρόλους σας, έχετε συνεννοηθεί. Πριν ξεκινήσετε με τους επικεφαλείς σας την εκτίμηση και αντιμετώπιση, οξυγόνο, φλεβικές γραμμές και monitor και στους δύο. Εντάξει, το έχουμε. Πάμε. Ωραία, ξεκινάμε παιδιά. Έχουμε 37 χρονών τραυματία συνεπιβάτη σε βαρύ τροχαίο με γεωταχή. Δεν έχει τις αισθήσεις, έχει ρηχή εργώδη αναπνοή, εκδορές στο θώρακα, οτοραγία, ρινοραγία και παραμόρφωση αριστερού μυρού. Ξεκινάμε, Αντωνία. Τι έχουν κάνει αυτοί από το ΕΚΑΒ? Έχουν βάλει στοματοφαρυγγικό και έχουν συνδέσει στα 6 λίτρα. Ανεβάζουμε νίκη στα 15 λίτρα. Έχουμε σκληρό κηδεμόνα και έναν άρθικα έλξη στο αριστερό σκέλος. Ωραία. Μπορείτε να ξεκινήσετε. Μία δεύτερη. Αγγέλα, πάρε και αίματα. Δεύτερη ομάδα, πλήρη εργαστηριακό και ομάδα αίματος για διασταύρωση. Τάνια, ενημέρωσε την αιμοδοσία. Θέλουμε 3 φιάλες διασταυρωμένες. Ωραία. Αιμοδοσία. Θα ήθελα για την τραυματία 10, 50, 60, 3 μονάδες διασταυρωμένα. Ναι, ευχαριστώ. Περίπου 15. Ωραία, ευχαριστώ. Περίπου 15 λεπτά. Ευδοκία, ξεκινάω εγώ. Ναι, ξεκινά. Βρισκές εργόδες αναπνοές. Έχει κλίματα στο αίμα και στη μύτη. Βεβαιώνεται η οτοραγία. Κάνουμε jaw thrust. Ναι. Δεν βελτιώνεται. Δεν βλέπω βελτίωση για να αναρροφήσουμε λίγο. Να ανοίξετε λίγο το κολάρο, να τους βοηθήσει. Θέλουμε να κινητοποιήσουμε μαθιένα λόγω του πιθανής κάπωσης, της πιθανής σχέσης. Ναι, αλλά jaw thrust με το κολάρο θα δυσκολευτείτε. Συνεχίζει κάποιος με τη σταθεροποίηση του αφιένα. Παράλληλα με το jaw thrust. Δεν βλέπω βελτίωση. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε για διασωλήνωση. Ωραία. Οπότε, Νίκη, ετοίμασε φεντανίλ, προποφόλη, όχι, ετομιδάτη, ντόρνικουμ και ροκουρόνιο ετοίμασε και φτανισάρι σωλήνα. Λίγο μέχρι να το ετοιμάσουμε, βάλω το Ελέγχουμε εμείς το θώρακα. Πάμε στο θώρακα. Ο θώρακας είναι πόδινος. Αποκορεσμός οξυγόνου. Ομότιμο άμφωτο ψιθύρισμα. Ωραία, έτοιμες είμαστε. Έτοιμες, μισό λεπτό να δω λίγο γλασκόβι και κόρες. Ναι. Κόρες αντιδρούν αλλά νοθρές. Με ακούς. Γλασκόβι είμαστε στο 2 οφθαλμούς, 5 και 9. Γλασκόβι 9. Οκ, άρα ξεκινάμε με 9. Οπότε, Νίκη, πού είσαι στη φλέβα? Από εδώ. Να μετρήσουμε λίγο μία πίεση πριν ξεκινήσετε. Ναι.
πόσο είναι η πίεση? 90 με 60. Ναι. Τώρα που θα διασωληνώσουμε την Θα κοπιά κάνει της κέκου, φώταση. να ετοιμάσουμε και ένα λέβο, να Ναι. είμαστε σίγουροι γιατί να διατηρήσουμε την πίεση. Αγγέλα, 4 σαμπούλες λέβου θέλω σε 250 και να το βάλουμε να τρέχει με ένα dial. Χαμηλό εύρος φυγμού. Ναι, ναι, θα κάνει σίγουρα υπόταση και δεν Η θέλει. πρώτη πολλόδεση είναι ήδη το δέρμα και η τριχοειδική επαναπλήρωση είναι στα 4 δευτερόλεπτα. Σωτήρη, να κάνουμε και ένα fast. Να ετοιμάσουμε, Αντωνία μου, φέρνει λίγο τον υπέροχο. Λοιπόν, λίγο διασωληνώνουμε, ετοιμάστε το fast. Λοιπόν, σύνδεσέ το στο 20 και ξεκίνα κι εσύ. Νίκη, λοιπόν, 2 ml φεντανίλ. 2 ml φεντανίλ δόθηκαν. Ωραία. Δώσε 5 ml μυροζολάμι. Λέβο συνδέθηκε. 5 ml ντόρμιχτον δόθηκαν. Ωραία. Δώσε όλη την ατομιδάτη. Η πίελος φαίνεται σταθερή. Μία εντομιδάτη δόθηκε. Ωραία. Και όλο το ροκουντέμ. Το ροκουντέμ δόθηκε. Ωραία. Λοιπόν, σταμάτησε και να αναπνέει. Πάμε λίγο να διασωληνώσουμε, πάρε τη σωλήνα. Λοιπόν, ωραία. Δώσουμε τον μισθανισάρι. Βγάλε τον οδηγό. Φούσκωσε κάτ. Φούσκωσε. Σωτήρη, μπορείς να ακούσεις λίγο? Αμέσως. Εντάξει, είμαστε καλά, ομότιμο. Οπότε είμαστε εντάξει με διασωλήνωση, συνεχίστε. Πάω για το fast, όσο μου λίγο παρακαλώ. Σκυλιά δεν έχουμε τίποτα, καθαρό. Σταθερό ήταν ο δακτύλιος. Είναι σταθερή η πίελος. Ωραία. Σωτήρη, δεν βρήκες κάτι. Δεν βρήκα κάτι, ελεύθερο το fast. Ωραία. Να φωνάξουμε λίγο το ακτινολογικό για θώρακα, λεκάνη και μυρό. Και συνεχίζουμε, παιδιά. Έλεγχος παιγνέου. Δεν έχουμε μοραδιά πιλουρίθρα. Να ετοιμάσουμε ένα φόλι να βάλουμε. Φέρνω φόλι. Αγγέλα, μέχρι να γίνουν οι ακτινογραφίες. Ένα λόγο. Να δούμε από πίσω. Ελέγχω εγώ από εδώ. Ωραία. Αγγέλα, πήγαινε να γυρίσετε από την άλλη. Με προσοχή λίγο εδώ το πόδι. Έτοιμοι. Δώσε 1, το 2, 3. Πάμε. Δεν υπάρχουν εκχυμώσεις. Η ομιλική στήλη δεν είναι πόδινη. 1, 2, 3. Αφήνουμε. Έχουμε έτοιμο και το φωλί. Έφερα το φόλι. Η πίελος τη βλέπω σταθερή, δεν βλέπω αίμα. Να βάλουμε και ένα ζεστό ρίγκερ, να τρέχει παράλληλα. Βάζω αμέσως. Να ετοιμάσουμε Νίκη μια άλλη κουβέρτα για να σκεπάσουμε, να προλάβουμε την υποθεσία. Δεν θα βάλουμε και ένα λεβάι από το στόμα. Από το στόμα, γιατί μπορεί να έχει κατάγματα σπλαχνικού κρανίου. Το ρίγκερ τρέχει. Πολύ. Σιλοκαΐνη. Ωραία, σιλοκαΐνη. Να βάλω τη μπαταρία. Φούσκωσε. 10 σε βάζω. Τοποθετήθηκε και το φόλι. Βγαίνουν καθαρά ούρα. Καθαρά τα ούρα, τέλεια, ναι. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι για ακτινογραφία. Ναι, θώρακα, λεκάνη και μυρό. Έχουμε ακτινολογικό. Έχω έτοιμο. Ωραία.
απομακρυνθείτε. Πάμε στη λεκάνη. Γιατί αν θέλετε να δείτε την ακτινογραφία τώρα πως είναι έτοιμη στην οθόνη, να την τοποθετήσω. Έχει νομίζω. Φαίνεται ότι έχει διεύρυνση μεσοθωρακίου, μπορεί να έχει τραυματική ρήξη αορτής. Πρέπει να κάνουμε επίγουσα αξονική αγγιογραφία. Να μιλήσουμε λίγο. Άρα στον αξονικό εγώ συνεχίστε εσείς. Είμαι έτοιμη για την ακτινογραφία λεκάνης, θα απομακρυνθείτε. Ακούει ο αψωνικός. Δείτε και την ακτινογραφία λεκάνης μέχρι να τελειώσω. Έχουμε μια τραυματία 37 ετών με εικόνια ρήξης αορτής μαζί με την ολοσωματική αξονική, αν μπορεί να έρθει, θα τη δούμε αιμοδυναμικά πώς είναι. Θα χρειαστούν και σιτή ορτογραφία, εντάξει. Ναι, θα σας ενημερώσουμε εμείς, αν είναι να έρθουν και πώς. Ακτινογραφία μυρού. Εντάξει, τέλος με τις ακτινογραφίες. Ναι. Άνοιξε μας λίγο και το μυρό να δούμε. Ωραία, εδώ. Έχει κάταγμα, θέλει χειρουργείο. Να αποχωρήσω. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Αντωνία, μέτρα ξανά μία πίεση, σε παρακαλώ. Αγγέλα, να φέρουμε και μια κουβέρτα και ένα αέρα να πάρουμε. Ναι. Παίρνω κουβέρτα. Θα ενημερώσω τους ορθοπαιδικούς. Ναι, σε γρήγορα. Έχει όποιο σουμός. Λοιπόν, πόση πίεση έχει? Μια στήρη αερίου να πάρουμε ένα... Ωραία. Άρα κρατάει. Δεν χρειάζεται ενεργοποίηση πρωτοκόλλου μαζικής μετάγγισης. Νομίζω μπορούμε να πάμε για ολοσωματική αξονική. Ωραία. Έχει ενημερωθεί, ο αξονικός μας περιμένει. Ναι. Πηγαίνουμε για ολοσωματική και αξονική αγγιογραφία. Και να ενημερώσουμε νευροχειρουργό και αγγιοχειρουργό να είναι έτοιμοι για πιθανό χειρουργείο άμεσα. Να ενημερωθεί επίσης και η ΜΕΘ. Αναπνευστήρα, οξυγόνο και μόνιτορ. Εμάς είμαστε εντάξει. Θα μιλήσω εγώ με νευροχειρουργούς, αγγιοχειρουργούς. Μιλάω εγώ με χειρουργείο και ΜΕΘ. Ναι. Το αέριο είναι καλό, δεν έχει οξέωση, έχει σταθερή αιμοσφαιρίνη και καλά, φυσιολογικά γαλακτικά. Ήταν φυσιολογικό αυτό. Σωτήρη, Γρηγόρη και Ολάντα είναι όλα εντάξει για να ξεκινήσουμε τη μεταφορά. Λίγο το αναπνευστήρα. Ωραία, από πάνω αεραγωγός, αερισμός, αναπνευστήρας, βραχιοσωλήνας, είστε εντάξει, σταθεροποιημένα. Δύο φλεγοκαθετήρες που δουλεύουν. Μόνιτορ, οκ. Έτοιμοι ανεσιολόγοι. Πήγαμε. Πάμε, παιδιά.
Στην άκρη παρακαλώ, στην άκρη. Παιδιά, η ομάδα είναι εδώ έτοιμη. Ξεκινάμε. Είναι μια κοπέλα 22 χρονών. Είναι από το βαρύ τροχαίο που έφεραν και την άλλη τραυματία. Έχει εκδορές σε όλο το σώμα, πρόσωπο, θώρακα, κοιλιά. Μας είπαν από το πλήρωμα του ΕΚΑΒ ότι παραπονούνταν ήδη από τον τόπο του ατυχήματος για πολύ έντονο πόνο στην πίελο. Μάλλον υπάρχει κάταγμα στην αριστερή της ημιπίελο. Τα ζωτικά της σημεία ήταν σχετικά αξιοπρεπή. 24 αναπνοές, 96 κορεσμός. Είχε μια σχετική ταχυκαρδία, 126 σφίξεις και η πίεσή της ήταν 90-75. Αυτοί έβαλαν μία μάσκα οξυγόνου και η δαιμόνα αυγενικής μοίρας την έφεραν ακινητοποιημένη σε σανίδα και έχει μια περιφερική φλεβική γραμμή 18G από όπου τρέχει ένα ρίγκερ. Έχεις βάλει το οξυγόνο στα 15 λίτρα? Ωραία, η φλεβική γραμμή είναι εντάξει, Γιάννη. Μπορείς να βάλεις μια δεύτερη για να πάρεις ένα δείγμα για ομάδα, διασταύρωση και πλήρη εργαστηριακό έλεγχο. Ναι. Τάνια, να ενημερώσεις την αιμοδοσία να διασταυρώσουν 3 μονάδες αίματος και να είναι σε ετοιμότητα για πιθανή ενεργοποίηση του πρωτοκόλλου μαζικής μετάγγισης. Αιμοδοσία σου στέλνει αίματα και θέλω να μου διασταυρώσεις για τον ασθενή με κωδικό... Αντρέα, έχεις συνδέσει monitor? Τώρα συνδέω το monitor. 3 μονάδες και θα ενεργοποιήσουμε το σώματρο με μαζική μετάγγιση. Σε αν έχεις έτοιμα τα αίματα μου τα δίνεις. Βάλουμε το ξύμετρο. Ναι, βάζω. Συνδέω το monitor. Καταρίνα, Σωτήρη, είστε έτοιμοι? Να ξεκινήσουμε. Πάμε. Πάμε να ξεκινήσει η πρωτοβάθμια εκτίμηση και αντιμετώπιση. Φαίνεται πατός ο αεραγωγός, είναι λίγο γρήγορες στις αναπνοές. Φαίνεται από κάπου ευαισθησία στο θώρακα και φαίνεται επίσης το μότημα. Μπορείς να απλώσεις λίγο? Τα αίματα, Τάνια, είναι έτοιμα να φύγουν. Καλό ψηφίσμα, έχει άφο. Ωραία, να ελέγξουμε λίγο και το τράχυλο. Θέλω να κινητοποιήσεις λίγο εσύ το κεφάλι. Τραχεία φαίνεται σε μέση θέση, ελεύθερος ο τράχυλος. Να κινητοποιούμε ξανά. Πάμε λίγο στο C. Να ετοιμάσουμε λίγο και το fast. Είμαστε λίγο γρήγοροι. Και έχει ο προχωρώδης δέρμα. Να ετοιμάσουμε μια ακτινογραφία λεκάνης, αλλά να βάλουμε τρόλ. Ηλιάδα, θα χρειαστούμε ακτινογραφία θώρακα και λεκάνης. Γιάννη, ο Ανδρέας πού είναι? Ανδρέα, τον άρθικα πιέλου θα χρειαστούμε. Μήπως να κάνουμε κάτι για τον πόνο? Α, είπατε. Ωραία, 1 μιλιγκράμμα ανά 10 χιλιόγραμμα βάρους για ξεκίνημα και αν χρειαστεί συμπληρωματικές δόσεις θα δούμε. Ωραία, 5 μιλιγκράμμ μορφίνης δόθηκαν. Μπορείς να βάλεις τις κασέτες αν είσαι έτοιμη. Η μορφίνη έγινε. Έχουμε πάρει τη ζώνη, σταθεροποίηση. Αρνητικός. Ωραία. Οι κασέτες μπήκαν. Να δούμε λίγο την ακτινογραφία, να δούμε τι κάταγμα είναι. Εδώ, ναι. Αφού είναι εδώ η ακτινογραφία, το μηχάνημα. Ανδρέα, να κάνουμε αντιτετανικό, σε παρακαλώ.
ναι. Έχει μπει η κασέτα έτοιμη. Έχουμε βάλει και θώρακα και πύλο, έτσι Ηλιάδα. Είμαι έτοιμη, παρακαλώ απομακρυνθείτε. Έτοιμη η ακτινογραφία. Η θώρακα είναι φυσιολογική. Έχει open book κάταγμα με πολύ μεγάλη διάσταση. Σωτήρη, Κατερίνα, ελάτε να δείτε. Να μπει οπωσδήποτε η ζώνη. Πάμε τη ζώνη, πριν να βάλουμε τη ζώνη να λύσουμε. Πάμε να ετοιμάσουμε λίγο ένα φόλι. Δεν βλέπω αίμα στο περίμενο. Πάμε λίγο ένα φόλι. Κοίτα το φόλι, εκεί. Πατάκια. Έχουν βελτιωθεί λίγο οι σφίξεις. Τι παίρνει, ένα ζεστό ρίγκερ παίρνει. Ένα ζεστό. Ωραία, ο καθετήρας στα ώρα είναι ok. Ο Νάρθικας είναι έτοιμος. Έτοιμος. Πήγαινε από εκεί, Αντρέα. Σας σηκώνω εγώ τα πόδια, βάλτε τον Νάρθικα. Οκ, καθαρά τα ούρα. Έλα, Σωτήρη, έλα από εδώ. Εκεί στους τροχαντήρες, καλά είναι. Διπλώστε καλά να έχει κενό ανάμεσα. Η Ηλιάδα που είναι, είσαι εδώ Ηλιάδα. Θα κάνουμε μια επαναληπτική πιέλου να δούμε τι σύγκληση πετύχαμε μετά την τοποθέτηση του Νάρθικα. Σωτήρη, πώς είναι αιμοδυναμικά. Το κάταγμα είναι πολύ άσχημο. Δεν έχει βελτιωθεί τρομαρά, έχουν πέσει λίγο η σφίξη, αλλά παραμένει ποτασική. Σωτήρη, να ξεκινήσουμε τα διασταύρωτα και να ενεργοποιήσουμε τη μαζική μετάγγιση. Γιάννη, έχουμε 4 διασταύρωτα νομίζω. Ωραία, δεν αρνητικά νομίζω είχες. Ωραία, να ξεκινήσουμε να δώσουμε τα 2 γρήγορα με συσκευή ταχείας έγχυσης και θέρμανση των χορηγούμενων υγρών. Μηδέν αρνητικό αίμα για να μεταγγίσουμε. Τάνια, να πάρεις την αιμοδοσία που έχεις πάρει από πριν και είπαν ότι είναι έτοιμη αν χρειαστεί μαζική μετάγγιση. Να στείλουν όσα κούλερ έχουν έτοιμα να τα στείλουν. Αν μπορούν... Λίγο να σκανάρουμε αυτά για να τα τοποθετήσει ο Γιάννης. Ορίστε. Αν μπορούν μέχρι να πάρει αυτά να έχει έρθει το πρώτο κούλερ. Ένα προς ένα να τους πεις. Αιμοδοσία. Ένα συμπυκνωμένα ερυθρά, ένα πλάσμα, ένα αιμοπετάλια, εντάξει. Να προχωρήσουμε στον D. Πόση ώρα? Περίπου 10 λεπτά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να τη δούνε καλά. Ωραία. Σφίξε μου λίγο τα χέρια. Μπράβο. Μπορείς λίγο τα ποδαράκια. Έχει ηρεμήσει λίγο πόνος με την ανάλγηση και τον Άρθικα. Περιμένω, δώσε πάνω. Δώσε την εντολή. 1, 2, 3. Σταθερή σπονδυλική στήλη, χωρίς ευαισθησία κάπου. Πάμε ωραία, πίσω. πάμε πίσω. 1, 2, 3. Ωραία. Μπορούμε να μετρήσουμε και μια θερμοκρασία, μου φαίνεται λίγο κρύα. Ήταν 33 και 3 στην άφηξή της στο ΤΕΠ. 2 αίματα τοποθετήθηκαν και τα παίρνει. 35 και 1. Να παίρνουμε λίγο μια θερμοκουβέρτα. Μια άλλη κουβέρτα βασικά για να τη σκεπάσουμε. Και μια σύριγγα αερίων, Ανδρέα. Να ετοιμάσουμε. Παίρνω αέριο. Έχουμε κάνει επαναληπτική ακτινογραφία να ελέγξουμε μετά το... Η Ηλιάδα είναι εδώ, περιμένει. Ωραία. Όποτε είσαι έτοιμος... Ηλιάδα, έρχεσαι.
το αέριο. Ωραία. Συγγνώμη. Ναι. Δείτε λίγο εδώ. Εντάξει. Πάρε ηλιάδα να δούμε. Απομακρυνθείτε. Έτοιμοι. Έχει κλείσει πάρα πολύ καλά, παιδιά. Θα βοηθήσει πολύ αυτό, πιστεύω. Μαζί με τα αίματα. Έχω και το αέριο. Λοιπόν, 7,3 το pH, 18 τα γαλακτικά, λίγο υψεωτική. Οριακά καλό το πλοίο του στο 64 και 35 το διοξίδιο. Παίρνει την πρώτη φινάλη. Ναι. Να συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες του πρωτοκόλλου μαζικής μετάδυσης. Τάνια, έχουν κάνει νεότερο, η αιμοδοσία έχει στείλει. Σε 5 λεπτά είναι εδώ. Σε 5 λεπτά. Στέλνω το Χρήστο να τα φέρει. Σε 5 λεπτά. Ωραία. Τώρα κάνουμε μια ανακεφαλαία Σωτήρη. Πού είμαστε? Έχουμε καλό αεραγωγό. Δεν φαίνεται να έχουμε κάτι από το θώρακα. Φαίνεται να έχουμε ένα κάταγμα λεκάνης. Το φάστο ήταν αρνητικό. Το φάστο ήταν αρνητικό. Έχει αποσταθεροποιηθεί λίγο. Το κάταγμα ήταν πολύ βαρύ, άρα μάλλον φαίνεται ότι είναι μεμονωμένη κάκωση της πιέλου. Να μιλήσω με τα χειρουργεία, να ενημερώσω και τους ορθοπαιδικούς, να είμαστε όμως πολύ πιεστικοί με την αιμοδοσία, Τάνια. Πρέπει οπωσδήποτε να έρθουν τα αίματα. Εντάξει, αυτά τελείωσαν, έτσι. Ναι. Έχει έρθει το πρώτο κούλερ. Α, έχει έρθει το πρώτο κούλερ, πολύ ωραία. Έχεις συμπυκνωμένα πλάσμα και νεκροτάλια. Ωραία. Να ξεκινήσει. Αν είμαστε σχετικά φυσιολογικοί, αν μπορώ να το πω έτσι, η πίεση της είναι 95-80. Νομίζω ότι μπορούμε να πάμε στην οδεία της ομάδας στον αξονικό τομογράφο, να δούμε και τι κάταγμα ακριβώς είναι. Αλλά να είμαστε σε εγρήγορση, θα έχουμε μιλήσει το ενδιάμεσο με τα χειρουργεία και να συνεχιστεί η μαζική μετάγγιση και στον αξονικό τομογράφο. Τάνια, να τους πεις το επόμενο κούλερ να το στείλουν στον αξονικό. Βεβαίως. Εντάξει. Ορίστε, Γιάννη. Ωραία, μπορούμε να ξεκινήσουμε για τον αξονικό τομογράφο. Αιμοδοσία, το επόμενο κούλερ σας παρακαλώ στον αξονικό. Και Σωτήρη, Κατερίνα, να δούμε τι θα κάνουμε μετά τον αξονικό, να επιστρέψουμε για έναν επανέλεγχο εδώ γρήγορα. Ναι. Πριν να αποφασίσουμε τελικώς αν θα μετακινηθεί στο χειρουργείο ή στη ΜΕΘ. Ναι. Για να συζητήσουμε αυτό το σενάριο. Θα πάει στη ΜΕΘ για 24ωρη παρακολούθηση υπό συνεχές monitoring και χειρουργείο μετά από 24 ώρες ή θα μπει τώρα για προσωρινή σταθεροποίηση. Να το συζητήσουμε και με τους ορθοπαιδικούς Να και με έρθουν τους και οι νεφείς. ορθοπαιδικοί και οι υδατικολόγοι. Ωραία. Σωτήρη, Κατερίνα, πάμε για αξονική τομογραφία. Έχουμε μιλήσει με το εργαστήριο και μετά να επιστρέψουμε εδώ για να αποφασίσουμε γρήγορα τι θα κάνουμε. Να δούμε σε τι βαθμό έχει ανταποκριθεί στη χορήγηση των παραγόγων και να επικοινωνήσουμε με τα χειρουργεία, τους ορθοπαιδικούς και τους εντατικολόγους για μια κοινή απόφαση. Είτε μεταφερθεί στη ΜΕΘ, όχι στο τμήμα, για παρακολούθηση υπό συνεχές monitoring και χειρουργική αντιμετώπιση ίσως και οριστική, αύριο μάλλον, τα 24-48 ώρες, θα το αποφασίσουν αυτοί, ή αν παραμένει ασταθής, να μεταφερθεί τώρα στο χειρουργείο για προσωρινή σταθεροποίηση. Αλλά να δούμε πώς ανταποκρίνεται και το συζητάμε μαζί τους. Τάνια, να συνεχιστεί η επαφή με την αιμοδοσία, να στείλουν τα κούλερ αν έχουν έτοιμα στο αξονικό. Εντάξει, πάμε. Παίρνω τηλέφωνο και στα χειρουργεία. Είχα μιλήσει εγώ μαζί τους, αλλά να τους ξαναπάρει, Σωτήρη. Καταρίνα, γυρίσατε. Γυρίσαμε, ναι. Τι είχαμε? Λοιπόν, μου έχουν δώσει και το πόρισμα. Ο υπόλοιπος έλεγχος ήταν καλός,
έχουμε όμως ευρήματα όπως από τη λεκάνη, έχουμε μερική αστάθμιση σε λαγωνικό άθρους αριστερά, κάταγμα ιερού δεξιά και κατάγματα ειδικών του χρυσονάφου. Θέλει χειρουργείο τώρα να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε προσωρινή σταθεροποίηση ή οριστική αντιμετώπιση αύριο. Να δούμε. Τάνια, έχει πάρει 3 κούλερς μέχρι τώρα. Και αυτό είναι το 4ο. Ναι, αυτό είναι το Ωραία. Να ξεκινήσουμε και αυτό σε λίγο να δούμε ένα τσεκ, τα ζωτικά της. Μετράμε ήδη. Πίεση. με 7 είναι η πίεσή της. Έπεσαν οι σφίξεις, έχει ανεβεί η πίεσή της. Σωτήρη Κατερίνα, εγώ προτείνω να τους προτείνουμε να πάμε στη ΜΕΘ. Ναι. Να την υποστηρίξουν σήμερα και αν μπορέσουμε να τη βάλουμε αύριο για οριστική χειρουργική αντιμετώπιση. Όχι προσωρινή, γιατί βλέπω ότι ανταποκρίνεται πολύ καλά, τουλάχιστον προς το παρόν. Αλλά να είναι οπωσδήποτε σε περιβάλλον υψηλής φροντίδας. Ήρθαν οι ορθοπαιδικοί. Οι ορθοπαιδικοί έρχονται τώρα. Ωραία. Ωραία. Μιλάμε μαζί τους και ξεκινάμε για τη ΜΕΘ, αφού συνεννοηθώ μαζί τους. Είμαστε εντάξει να τσεκάρουμε. Αλεξάνδρα, είσαι εντάξει από πάνω. Δεν έχει πρόβλημα. Καλό κορισμό έχει. 99 κορισμό. Γιάννη, είσαι εντάξει με τις φλεβικές σου γραμμές. Τα αίματα τρέχουν. Δεν έχει πρόβλημα, τρέχουν εύκολα. Ωραία, έχει συσκευή θέρμανσης και ταχείας χορήγησης. Πολύ καλά. Έχουμε το 4ο κούλερ μαζί μας. Η θερμοκρασία έχει βελτιωθεί που ήταν πολύ χαμηλή στην αρχή. Είναι 36 και 4. Ωραία. Νομίζω ότι και η αναλγησία έχει αποδώσει, έχει βοηθήσει και ο νάρθικας. Άλμπη, θα είσαι ο επικεφαλής της τρίτης ομάδας. Φτάνει σε λίγο ο τρίτος τραυματίας. Ναι. Με την κινητή μονάδα του ΕΚΑΒ είναι σε πολύ βαριά κατάσταση. Ο οδηγός. Είναι ο οδηγός Ναι. του ενός αυτοκινήτου. Έχει τουλάχιστον βαρύ αιμορραγικό σοκ. Δεν ξέρω τι άλλες κακές θα μας ενημερώσουν οι άνθρωποι του ΕΚΑΒ τώρα που θα φτάσουν. Η ομάδα είναι όλοι στη θέση της. Είμαστε όλοι εδώ, ναι, γιατροί, νοσηλευτές. Για να ξέρω ποιος είναι. Ναι. Λοιπόν, έχω τους γιατρούς μου, η Αθανασία και η Ειρήνη. Θα ασχοληθώ με την πρωτοβάθμια εκτίμηση, θα κάνω ό,τι παρεμβάσεις χρειαστούν. Η Αθανασία θα κάνει το A, το B στον αερογό πάνω. Αν χρειαστούμε αναισθησιολόγο, θα φωνάξουν τη Γιολάντα. Εντάξει, και η Ειρήνη θα ασχοληθεί με το κυκλοφορικό και τα υπόλοιπα. Έχω όλη την ομάδα νοσηλευτών εδώ πέρα. Ο Λάζαρος θα είναι στον αερογό δίπλα, θα βοηθάει με την Αθανασία. Η Βερονίκη θα είναι στην κυκλοφορία. Ο Μάκης θα είναι στην κίνηση. Η Ευγενία θα είναι στην καταγραφή, η Ηλιάδα θα είναι στο ακτινολογικό, θα μας βοηθήσει για τις ακτινογραφίες και θα έχουμε και την Τάνια για την μεταφορά και για την κίνηση του αίματος και τα υπόλοιπα. Ωραία. Η ομάδα είναι στη θέση της. Όταν φτάσει το περιστατικό, το λέω στους νοσηλευτές, όπως και στα προηγούμενα, φλέβα οξυγόνο monitor πριν αρχίσει η εκτίμηση. Γρήγορα, να είμαστε έτοιμοι να μην καθυστερούμε. Όλοι ξέρετε τα πόστα σας. Δεν κάνετε ό,τι θέλετε, θα ενημερώνετε εμένα, εντάξει, για να μην χάσουμε έτσι το συντονισμό. Ωραία, κατανοητό. Είναι το άλλο που ακούγεται. Ό,τι θέλετε θα απευθύνεστε στον άλλο, εντάξει. Ωραία, άντε πάμε. Πού πηγαίνουμε, σε ποιο χωριό, σε αυτό. Σε ποιον παραδίδω. Λοιπόν, έχουμε άνδρα 28 ετών. Είναι άνδρας 28 ετών, είναι ο οδηγός του ενός από τα 2 γιοτυχή τα οποία ήρθαν σε πλάγιο με τοπική σύγκρουση. Χωρίς ζώνη στην θέση του οδηγού από τη μεριά που έγινε η σύγκρουση με το άλλο όχημα. Ήταν εγκλωβισμένος. Κάναμε επίγοντα επιγκλωβισμό για το λόγο ότι είχαμε σημεία κυκλοφορικής καταπληξίας. Ωραία, παιδιά, να πάμε δίπλα. Ευχαριστούμε πολύ. Να πάμε δίπλα. Λοιπόν, με τη Σανίδα πάμε. Με τη βοήθειά μας, σιγά, έτσι. Γιορτάνη. Είστε έτοιμοι. Μπορούμε να βγάλουμε το monitor.
Ολυμπία, έχετε σημείωμα να μας αφήσετε. Βεβαίως, βεβαίως. Ναι, θα αφήσω σημείωμα. Να πιάσω κι εγώ σωστά από εδώ. Έχει πιάσει όλοι. Όχι. Δώσε το σήμα, Γιώργο. Όταν είμαστε έτοιμοι η ομάδα, είμαστε έτοιμοι. Ναι. Γιορδάνη, εντάξει. 3, 2, 1, πάμε. Λοιπόν, Βερονίκη, 2 φλέβες, παίρνεις αίματα, το οξυγόνο. Έλα, Λάζαρε, θες monitor, βάζεις να τρέχει το οξυγόνο στο full. Συνάδελφε, ξέχασα να σου πω, έχω δώσει και 2 σε φεντανίλ γιατί είχε έντονο πόνο και έπρεπε να το δώσω για την πορεία για τις κινήσεις του ασθενοφόρου. Καλά κάνετε και μας το είπατε. Ωραία, ευχαριστούμε. Και πάμε, παιδιά, πάρτε τα δικά σας για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Συνδέουμε στο monitor, βάζουμε το οξυγόνο Λάζαρε στο full να τρέχει. Και η Αθανασία ξεκίνα την εκτίμηση, εντάξει. Βερονίκη, 2 φλέβες έχει, αν δεν έχει, δες λίγο, βάλε 2 φλέβες. Εντάξει, και πάρε αίματα. Πάμε, Αθανασία. Ακούτε? Ωραία. Αεραγωγός ελεύθερος. Εντάξει. Ωραία, να βγάζουμε τους ναύκες. Βγάλτε λίγο τους σημάδες όλους. Ωραία. Συνέχισε, Αθανασία. Πες μου λίγο ο θώρακας πώς είναι. Λοιπόν, ρηχές και γρήγορες αναπνοές. Ωραία, κάτσε να βοηθήσω. Να βγάλουμε λίγο τους ναύκες. Κρατάς το κεφάλι, Λάζαρε, σταθερά. Εντάξει. Δεύτερη φλεβική γραμμή, ελήφθη πλήρης εργαστηριακός Ωραία. έλεγχος ομάδων και στάβλων. Να φύγουν κατευθείαν τα αίματα, εντάξει. Φεύγουν τα αίματα. Τραχεία σε μέση. Ωραία. Μέση θέση, παρακάτω. Τραχεία σε μέση θέση. Γρήγορες και ρηχές αναπνοές. Ομότιμη έκπληξη ημιθωρακίων. Αριστερό ημιθωράκι, εκδορές και εκχυμώσεις. Οκ, το οξυγόνο τρέχει στο full. Ναι. Εντάξει. Βερονίκη, ετοίμασε και λιγάκι μορφίνη σε δοφλέβια να χορηγήσουμε γιατί φαίνεται ότι πονάει. Εντάξει. Μειωμένο αριστερά το ανθλιπτικό ψιθύρισμα και εκρηγμός. Και εκρηγμό. Ωραία. Άρα πιθανώς να έχουμε πνευμοθώρακα. Λοιπόν, Μάκη, θα ετοιμάσεις ένα σύστημα μπιλάου να το έχω έτοιμο. Μπορεί να χρειαστεί να βάλουμε μπιλάου, εντάξει. Πάνε, ετοίμασε, ναι. Ωραία. Και να βάλουμε, Βερονίκη, να βάλουμε να τρέχουν ορί. Τι τρέχει τώρα αυτή τη στιγμή? Τρέχει 1 λίτρο ρίγκερ. Ωραία, βάλε και ένα δεύτερο να τρέχει ταυτόχρονα. Και από την άλλη φλέβα. Και από τις 2 φλέβες δουλεύουν, έτσι. Ναι, δουλεύουν και οι 2. Έλα, Θανασία. Κορεσμό, τι κορεσμό έχουμε, πείτε μου λίγο. Έχει 93%. Με full στο οξυγόνο. Ωραία, τελειώσαμε στο B. Ωραία, Ειρήνη, για πάμε λίγο στο C. Ψηλαφό σφιγμό και περιφερικά και κεντρικά είναι ταχύς σφιγμός, περιφερικά είναι λίγο αδύναμος. Πόσες θύξεις έχουμε δηλαδή? Είναι πάνω από 100. 120. Λοιπόν, τα αίματα, Τάνια, πού είσαι? Να πας στα αίματα και να θέλω να διασταυρώσουν τουλάχιστον 4 φιάλες αίμα, εντάξει? Και να είναι έτοιμες και για υπόλοιπες. Γρήγορα. Φωτεινή, παίρνω στα αίματα, τα πάστε καιρό. Παίρνω όλη την αποδοσία. Θέλω να διασταυρώσετε για τον ασθενή 10, 20, 30, κάτω στα τέπ 4 μονάδες. Ευχαριστώ. Έχετε δει το δεύτερο ρίγκερ και έχω μορφίνη, είναι περίπου 70 κιλά. Πόσο να δώσω? Ωραία, δώσε 3-4 σε σε. Παραπάνω, δεν θα τον κάνει, αλλά τον δώσουν και πριν. Δώσε 5-6. Έδωσα 5 σε Ωραία. μορφίνη. Καλά, και θα τον ξανακτιμήσουμε. Για πάμε, Ειρήνη. Και έχει μετρήσει πίεση. Ναι. Τι πίεση έχουμε? Χαμηλή. Στο 90 με 60. Ωραία. Οπότε τρέχουν φούλα αυτά. Λοιπόν, να ενεργοποιήσουμε το πρωτόκολλο μαζικής μετάγγισης. Πού είναι ο Μάκης? Μάκη, έφερες τον πιλάο στόχης εδώ πέρα. Τάνια. Τώρα το τομέας έτοιμο προς τοποθέτηση. Ωραία. 2 μονάδες με δεν αρνητικό. Ωραία, πιθανώς θα τις χρειαστούμε. Θα δούμε λιγάκι τώρα, μόλις πάρουμε και ένα αέριο και θα τις χρησιμοποιήσουμε. Είναι εδώ οι μονάδες. Ναι, και έχω ενεργοποιήσει την αιμοδοσία, θα μου φέρουν το πρώτο κούλερ. Ωραία, τέλεια, πάμε. Έχει ευαισθησία
Ναι. Περίπλαγια κοιλία. Άρα θα χρειαστεί ένα φας να ετοιμάσουμε τον υπέρηχο. Μάκη, υπέρηχο, δες λίγο αν είναι ανοιχτός, φέρ' τον εδώ για τον σπίτι Ειρήνη. Τον υπέρηχο ετοίμασε. Πες μου Ειρήνη. Ωραία, η Ιλιάδα είναι εδώ με το ακτινολογικό. Η Ιλιάδα, ετοιμάσου, θα κάνουμε ακτινογραφίες θώρακος και λεκάνης σε 2 λεπτάκια. Ετοιμάζομαι. Ωραία, Ειρήνη, παρακάτω. Να πάρουμε ένα αέριο. Αν είναι να πάρει η Αθανασία ένα αέριο και εσύ συνέχισε με την υπόλοιπη. Πάμε στο D. Από εκεί, από την άλλη πλευρά. Μάκη. Μάτια ανοιχτά. Από την άλλη από πίσω, από τα δεξιά. Να πάει υπέρηχος. Πού είσαι? Γλασκόβη 14-15. Ωραία. Κόρες ίσες και ομότιμα αντιδρώσεις στο φως. Ωραία. Και αγρή νευρολογική Και μια γλυκόζη να μετρήσουμε, Βερονίκη. Μια γλυκόζη μέτρα, σε παρακαλώ. Έτοιμο το αέριο, Μάκη, μήπως μπορείς να το δουλέψεις, παρακαλώ. Ωραία, να δουλέψουμε και το αέριο. Και δώσ' το μου να το δω μόλις το έχεις έτοιμο. Ωραία, Ειρήνη, είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τις ακτινογραφίες. Τελείωσουμε την εκτίμηση. Ωραία. Έλα, Ηλιάδα, να βγάλουμε ακτινογραφίες μέχρι να ετοιμάσει τον υπέρηχο Ειρήνη. Μόνο εδώ πέρα δεν θέλω κάποιον, με ενοχλεί. Λοιπόν, κάντε λίγο άκρη. Ειρήνη, περίμενα να βγάλουμε τις ακτινογραφίες και μετά κάνεις το fast. Απομακρυνθείτε γιατί θα έχει ακτινοβολία. Θέλεις βοήθεια για τις πλάκες, όχι, έτσι. Εντάξει. Ωραία, παιδιά. Άλλο έγινε, είναι 125. Ωραία, τέλεια. Και τρέχουν οι οροί στο full, έτσι. Ναι, τρέχουνε. Μετά τις ακτινογραφίες θέλω λιγάκι ζωτικά ξανά να μετρήσουμε. Αλβί, πες μου. Έτοιμο το αέριο, 7,2 πεθά, έχει χάσει αίμα. Ωραία. Το αέριο είναι 7,2, έχουμε 9 αιμοσφαιρίνη, έχουμε γαλακτικά αυξημένα στο 7, ένα PO2 στο 78, φουλ οξυγόνο, ωραία. Παιδιά, να φέρουμε τα 2 αίματα, τα διασταύρωτα να τα βάλουμε κατευθείαν. Ωραία, απομακρυνθείτε. Εγώ σου παίρνω τα αίματα. Ναι, όχι. Συμφωνώ, μα είπα πριν 5 λεπτά να τον... Ναι, είπα και να τον ενεργοποιήσουμε. Οπότε θέλω να τα διασταύρωτα. Έχω 2 μονάδες και έρχεται το πρώτο κούλερ, πιστεύω σε 10 λεπτά. Ωραία. Δώστα στη Βερονίκη. Δώστα στη Βερονίκη. Μόλις βγάλουμε τις ακτινογραφίες, βάζει τα αίματα να τρέχουν, εντάξει. Μάλιστα. Ηλιάδα, πες μας μόλις είσαι έτοιμη. Τελειώνω και τη λεκάνη, έχω κάνει το θώρακα. Ωραία. Και είμαι έτοιμη. Τέλεια, ωραία. Πάμε, η Ειρήνη συνέχισε με το fast, μέχρι να δω τις ακτινογραφίες. Για δείξτε μου λίγο. Να κάνουμε λίγο και τη λεκάνη, γιατρέ μου. Α, έκανες μόνο το θώρακα. Έκανα το θώρακα, κάνω και Δείξτε τη μου το λεκάνη. θώρακα, λίγο να το δω, μέχρι να κάνει το fast η Ειρήνη. Αμάλ, έχει μεγάλο πνευμοθώρακα, κατάγματα πλευρών, οπότε θα χρειαστεί τον πιλάο. Αθανασία, το έχεις έτοιμο, θα το βάλεις, εντάξει. Βερόνικα, Να κάνουμε τη δεύτερη. λίγο σε παρακαλώ πριν τα Ναι. βάλεις. Δώσ' μας ένα λεπτάκι να συνδέσουμε λίγο τα αίματα. Ευχαριστώ. Ωραία, τοποθετήθηκε, ανοίγουμε. Ωραία, τρέχει το αίμα. Ειρήνη, κάνε ένα γρήγορο fast. Πατανεχρικός καθαρός. Ναι. Έχουμε υδρόχης λιονεκτικό. Και λίγο στο διπλάσιο. Θα δίνουμε με τη Ωραία. συσκευή θέρμος και Περικάρδιο τέτοιες ελεύθερο. έτσι. Ναι. Το πνευμοθώρακα αριστερά που είδαμε. Δεξιά Ωραία. είναι εντάξει. Άρα έχουμε πιθανώς κράκος σπληνός, έχουμε αιμοπεριτόνεο, τρέχουν τα αίματα. Να ειδοποιήσουμε, Κώστα, να ειδοποιήσουμε τα χειρουργία, γιατί πιθανώς... Ναι, χειρουργία και εντατική. Εντάξει, να είναι έτοιμη. Ωραία, να βγάλουμε και την άλλη ακτινογραφία πριν βάλουμε τον πιλάο. Ωραία. Αθανασία, βάλε τον πιλάο. Για να δούμε λίγο. Τα χειρουργία είναι έτοιμη. Είναι έτοιμη. Ωραία. Η αναισθησιολογική ομάδα είναι σε ετοιμότητα, ό,τι χρειαστεί. Τέλεια. Μάλλον θα χρειαστώ τον αναισθησιολόγο να συζητήσουμε για τη διασωλήνωση. Να έρθει. Ωραία, θα πω τη Γιολάντα να Εντάξει. Αν θέλετε το πρώτο κούλερ, αν θέλετε. Ωραία, να το βάλουμε. Να απομακρύνω το ακτινολογικό. Πάμε να δούμε λίγο την ακτινογραφία. Όχι, χρειάζεται. Να μην χτυπήσω κάποιον. Ωραία, για να δω την ακτινογραφία.
άρα έχει κάταγμα πιέλου. Ο νάρθικας λίγο μόλις θέλει... τελειώσουν τα αίματα να ετοιμάσεις τα κούλερ, έτσι. Έχεις ένα. Ωραία. Θέλει λίγο διόρθωση ο νάρθικας. Ειρήνη, μόλις τελειώσουμε τον πιλάο, λίγο να το βάλουμε λίγο καλύτερα. Να κάνουμε το λογρόλ. Ναι, μόλις βάλουμε τον πιλάο θα κάνουμε και το λογρόλ. Να ελέγξουμε από πίσω και να δούμε για το φόλι. Εντάξει. Βερονίκη, Μάκη, ετοίμασε και το φόλι μετά. Αμέσως φέρω το σετ. Εντάξει. Το πιλάο τι δίνει? Βρέθηκε πιλάο, έδωσε αέρα. Αέρα και λίγο αίμα. Εντάξει. Ωραία. Έχουν έρθει και τα υπόλοιπα παράπονα γέμματα. Κάνεις τη δουλεύει, έτσι. Πάρε βαθιά ανάσα. Δουλεύει. Να μπει σε αναρρώτηση. Όχι, τώρα έτσι κι αλλιώς δεν προλαβαίνουμε. Θα πρέπει να φύγουμε. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνουμε μια επανελεπτική ακτινογραφία να δούμε αν είμαστε σε καλή θέση. Ηλιάδα, οπότε σε 5 λεπτάκια θα σε ξαναχρειαστούμε. Έχουμε στοιχεία ασθενή να περάσουμε στο σύστημα. Ορίστε. Στοιχεία ασθενή να το περάσω στο διαμέτρηση. Ναι, θα σου δώσει η Ευγενία τα στοιχεία. Πες μου, Ειρήνη. Αφού επανατοποθετηθεί το pelvic bite, να κάνουμε και τις δύο ακτινογραφίες. Ναι, λίγο να κάνουμε το log roll. Έχουμε κάτι άλλο τώρα να κάνουμε? Ωραία, πάμε από την άλλη. Πάνε κάντε log roll να ελέγξω εγώ με την Αθανασία από εδώ. Τοποθετώ και τα παράπονα. Ωραία, να τρέχουνε. Πώς είσαι, πες μου λίγο, πονάς? Πονά. Λοιπόν, να δώσουμε και άλλο παυσίπονο. Δώσε άλλα 3 σεσέ μορφίνη. Εντάξει. Είστε έτοιμοι για το log roll? Όταν είστε έτοιμοι, πείτε μου. Ωραία, είστε έτοιμοι για το log roll? Ο Λάζαρος δίνει την παραγγελία. Πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Βγάζουμε τα ρούχα. Πού πονάς, εδώ που σε πατάμε? Πες μου λίγο. Όχι. Είστε χωρίς ευαισθησία. Ωραία, καθαρή. Και κάνει και λίγα δακτυλική. Ωραία, δες και λίγο το ορθό για να βάλουμε το φόλι. Ελεύθερο. Εντάξει. Πάμε, Λάζαρε. 1, 2, 3, πάμε. Ωραία. Ωραία, να βάλουμε και το φόλι εφόσον δες και την ουρήθρα, Ειρήνη, αν έχει θέμα και να βγάλουμε και να βάλουμε σωστά το μπάντετ. Αθανασία, βοήθησε λίγο την Ειρήνη. Ουρήθρα χωρίς αίμα. Θα βάλουμε λίγο το φόλι. Ωραία, βάλτε το φόλι. Ο ανεσολόγος, η Γιολάντα ήρθε. Γιατί θα πρέπει να αποφασίσουμε. Θέλω λίγο ζωτικά μετά τα αίματα και αυτά να πάρουμε ξανά ζωτικά. Βερονίκη. Έλα, Γιολάντα, έλα λίγο. Είναι 140 εισφίξεις, συστολική διαρκή πίεση στο 80. Ωραία. Δεν είμαστε καλά, παρά τα αίματα που έχουμε δώσει, παρά τα υγρά, ο άρρωστος είναι ακόμη ασταθής. Έχουμε ένα πνευμοθώρακα που έχει αντιμετωπιστεί με τον πιλάο, αλλά έχουμε μάλλον κάκος σπληνός και πρέπει να πάει χειρουργείο ο άρρωστος. Εντάξει, κάνουμε την ακτινογραφία θώρακος να δούμε τον πιλάο. Πόσες μονάδες έχει πάρει? Έχει πάρει 2 διασταύρωτα και 2 ή 3 κούλερ. 2 κούλερ και ναι. Είμαστε αυτό. Οπότε νομίζω να μιλήσουμε με τους ανησιολόγους αν θέλουν να διασωληνωθεί εδώ ή στο Γιολάντα, χειρουργείο. έλα λίγο, σε παρακαλώ. Λοιπόν, έχουμε τον άρρωστο αυτόν 28 ετών, ο οδηγός, κάκωση αριστερού μυθωρακίου αριστερής πλάγιας κοιλίας, είναι ασταθής, έχουμε μεταγγίσει, έχει κάκωση σπληνός, μάλλον θα πρέπει να πάει χειρουργείο. Το ερώτημα είναι να διασωληνώσουμε εδώ, είναι τώρα προς το παρόν είναι σε μια σχετικά σταθερή πίεση. Όχι, αφού είναι σταθερός, πάμε, δεν έχουμε να κάνουμε κάποια άλλη μετακίνηση. Όχι, ο αραγωγός είναι καλός. Ωραία, πάμε κατευθείαν στο χειρουργείο να διασωληνωθεί εκεί με καλύτερες συνθήκες. Ωραία. Τι έβγαλε? 200 ml διαυγή ουρά. Ωραία. Βάλτε τον άρθικα, πιέλου, βγαίνει ακτινογραφία και όπως είμαστε όλοι με το monitor και τον ανεσολόγο πάμε κατευθείαν στο χειρουργείο. Είναι έτοιμοι? Η χειρουργία είναι ενήμερα, Τάνια. Ειδοποίησε η αιμοδοσία τα επόμενα αίματα να τα στέλνει στο χειρουργείο, εντάξει. Έχω ενημερώσει το χειρουργείο, το ξέρει. Πριν ξεκινήσουμε για το χειρουργείο, να ενημερώσουμε και τους ορθοπαιδικούς να ανεβούν μαζί μας. Ναι, μήπως θέλουν να δουλέψουν ταυτόχρονα. Θα χρειαστεί, θα τους πάρουμε τηλέφωνο αμέσως τώρα. Εντάξει. Ωραία. Ωραία, τρέχουν όλα με το monitor.
φεύγουμε. Και να το σκεπάσουμε. Εντάξει. Ναι, θα το βγάλει τώρα και φεύγουμε. Άλμπι, κάνε ένα γρήγορο ξεκάρισμα ότι όλα είναι οκ. Ωραία. Να βγάλει η Άδα την ακρογραφία θόραξος να δούμε το πιλάου και να κάνουμε ένα τελευταίο τσέκ όσο βγάζει την ακρογραφία. Φαίνεται ότι δουλεύει καλά, αλλά να το επιβεβαιώσουμε. Ναι. Λοιπόν, τρέχουν αίματα και ορί. Έχουμε μια πίεση στο 90, εκεί 85-90, ταχύσφυγμος, με ένα κορεσμό που βελτιώθηκε τώρα με τον πιλάου, έχει πάει στο 97. Έχουμε δώσει παυσίπονα, να δώσουμε και τρασαμινικό. Να δώσουμε. Νομίζω να δώσουμε. Δώστε και ένα τρασαμινικό. Κάνουμε μετά ένα ρότεμ στο χειρουργείο, αν θέλουν και να αποφασίσουν. Αλλά αν θέλουν να δώσουν. Ναι. Δώσε τρασαμίνη, δώσε μια μπουλά. Να ανοίξω για να έχω πεδίο. Ναι. Ωραία. Απομακρυνθείτε. Έτοιμο. Για να δούμε. Εντάξει, είναι σε καλή θέση. Είμαστε μια χαρά. Είναι έτοιμη όλη η ομάδα, μπορούμε να φύγουμε. Πρέπει να το χωρέσουμε εδώ. Είναι σταθεροποιημένες. Άλμπι, δώμε και τρανσφαμένες. Βόλους, ναι. Ωραία, τέλεια. Οπότε φεύγουμε όλοι όπως είμαστε, εντάξει. Ειρήνη, Αθανασία. Όλη η ομάδα μαζί. Το monitor, παιδιά, που συνδέστε για να... Ωραία, ας μπει το monitor, το οξυγόνο. Δώστε μου λίγο το αίμα, τους όρους. Είχαμε δώσει 5 μιλιγκράμμ μορφίνης. Δώσαμε και εξτρά δόση μετά. Δώσαμε άλλα 3. Οπότε νομίζω τώρα έχει ηρεμήσει λιγάκι. Τουλάχιστον στο τον πόνο. Είναι σχετικά σταθερός και φεύγουμε. Αλέξανδρε, είσαι έτοιμος? Ναι. Μια στιγμή να συνδέσουμε το οξυγόνο. Οι γραμμές του προσέξτε, παιδιά. Κάτσε να δούμε λίγο. Πώς είσαι? Καλά είσαι? Ζαλίζεσαι? Πονάς ακόμη. Εντάξει, τώρα θα πρέπει να πάμε στο χειρουργείο. Ωραία. Κάποιος θέλω τον Αφιένα να προσέχει, εντάξει. Ωραία, φύγαμε.